Βλέπουμε μια έκθεση που επανέρχεται στην κανονικότητα μετά την περιορισμένη συμμετοχή και εκθετών αλλά και επισκεπτών το 2021 εν μέσω COVID. Βλέπουμε μια φετινή έκθεση γεμάτη κόσμο που σφίζει από ζωή, που σφίζει από επισκέπτες. Μας χαροποιεί ιδιαιτέρως. Βέβαια και εσείς με συνεχή παρουσία σε ακόμη μια έκθεση και είναι αρκετά σημαντικό που βρίσκεστε εδώ, όπως και οι συνάδελφοί σας, για να προβάλλετε τα ελληνικά προϊόντα, τις ελληνικές εταιρείες που έχουν εξωστρεφή χαρακτήρα και είμαστε ιδιαιτέρως χαρούμενοι γι' αυτό. Τι παρουσιάζει φέτος η Αγγελάκης στην Ανούγκα? Η Αγγελάκης για ακόμη μια χρονιά θέλει σε μία ακόμη έκθεση να παρουσιάσει κάτι καινούριο. Φέτος έχουμε εστιάσει στο κομμάτι της νέας συσκευασίας, sustainable συσκευασία, ανακυκλώσιμη, από ανακυκλώσιμα υλικά, βλέποντας ότι η κλιματική αλλαγή που έχει μπει πλέον για τα καλά στη ζωή μας και επηρεάζει την καθημερινότητά μας, προέρχεται και από τη δική μας κατανάλωση, από την ίδια κατανάλωση και από την κατανάλωση της συσκευασίας και της πρώτης ύλης. Εκεί λοιπόν έχουμε επενδύσει στη νέα μας συσκευασία Skin Pack, αναδεικνύοντας πέραν από το sustainable κομμάτι, αναδεικνύοντας και το ποιοτικό του προϊόντος μας. Το κοινό ανταποκρίνεται σε αυτό από μια πλευρά το κοινό, από την άλλη πλευρά οι buyers το αναγνωρίζουν. Να πω ότι η ζήτηση πολλές φορές έρχεται και από εκείνους. Άρα είναι και εκείνη οδηγεί στο πώς εμείς θα προχωρήσουμε και πώς το δικό μας R&D θα δημιουργήσει προϊόντα που η αγορά ζητά. Να τονίσουμε ότι οι buyers στην ουσία είναι καταναλωτές οι οποίοι επικοινωνούν τον τελικό πελάτη με την εταιρεία. Άρα λοιπόν ο συνδετικός αυτός κρίκος πολλές φορές έρχεται πίσω σε εμάς και μας οδηγεί σε νέες συσκευασίες, νέα προϊόντα, νέα υλικά, νέες πρώτες ύλες.